Μαγκουρέλα και ο Θανάσης. Και θα έλεγα ότι το ψαρονέφι με εργαστή ντομάτα και φέτα είναι ένα πολύ καλό πιάτο. Σε πολύ καλή τιμή, δηλαδή επειδή ο χώρος αυτό θέλαμε και αυτό κάπως θέλουμε να βγάζει, να είναι οικείος, ζεστός και προσιτός σε όλους, αλλά χωρίς να... με την ποιότητα τέλος πάντων που αξίζει ο καθένας από εμάς. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ καλό μας πιάτο. Επίσης και αγγλικό έχουμε το κορμό, το κλασικό της γιαγιάς που είναι σπιτικό μοσαϊκό κορμός, με παγωτό ή χωρίς. Αυτά από το φαγητό. Σίγουρα. Από το φαγητό. Και το βράδυ έχουμε ποτά, κοκτέιλ, το χειμώνα έχουμε στο ρακόμελο. Σας είπα λόγω της αγάπης που είναι η τρίτη της παρέας, ο άλλος είναι ο Κώστας και εγώ. Και έχουμε και το ρακόμελο, καλή ρακή και τα ποτά όπως αυτά και στο μπάρι είναι ο Κώστας.